Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας λοιπόν, εδώ από την διαδικτυακή ραδιοφωνική συχνότητα του NSTV. Ανδρέας Λεκάκης στο μικρόφωνο, πρώτος σκόρερ στην εκπομπή μας εδώ κάθε Δευτέρα απόγευμα. Σήμερα Δευτέρα 8 Απριλίου είναι η πρώτη μας εκπομπή για τον Απρίλιο και τα λέμε μετά από αρκετό καιρό, είναι η αλήθεια. Επειδή τις προηγούμενες Δευτέρες πέσανε κάποιες αργίες, όπως κατά τη Δευτέρα 25 Μαρτίου, την περασμένη Δευτέρα είχαμε ένα live παιχνίδι, δεν μπορούσαμε να κάνουμε την εκπομπή μας, αλλά να που είμαστε εδώ μετά από 3 εβδομάδες περίπου. Και η αλήθεια είναι ότι έχουμε να πούμε αρκετά πραγματάκια, γιατί συνέβησαν και πολλά αυτό το διάστημα που δεν τα λέγαμε και από αυτήν την συχνότητα, από αυτό το μικρόφωνο. Θα ξεκινήσουμε με τα πιο πρόσφατα και θα πάμε λίγο και στα πιο παλιά, γιατί προς το τέλος έχουμε να συζητήσουμε λίγο και για την εθνική ομάδα, για τους αγώνες της που έδωσε στα προκριματικά του Euro. Αλλά τα πιο πρόσφατα αφορούν φυσικά τα τελευταία παιχνίδια πρωταθλήματος και μην ξεχνάμε πως αυτή η εβδομάδα που ξεκινάει είναι η εβδομάδα που επιστρέφουν τα ευρωπαϊκά κύπελλα, επιστρέφουν στις υποχρεώσεις τους οι ομάδες που παραμένουν σε Champions League, Europa League και Conference League, καθώς έχουμε την εξαγωγή των προημιτελικών και φυσικά το ελληνικό ενδιαφέρον. Είναι αμύωτο γιατί υπάρχουν την Πέμπτη τα πολύ μεγάλα παιχνίδια του Ολυμπιακού και του ΠΑΟΚ, του Ολυμπιακού με τη Φενέρμπαχτσέ στο Καραϊσκάκη και του ΠΑΟΚ με την Club Brugge στο Βέλγιο. Πρώτα απ' όλα όμως, πριν από αυτά, θα πάμε λίγο στο πρωτάθλημά μας, γιατί χθες ολοκληρώθηκε και η τέταρτη αγωνιστική των play-off. Έχουν μείνει 6 αγώνες για το τέλος του πρωταθλήματος. Έχουν μείνει λοιπόν 6 αγώνες για το φινάλε του πρωταθλήματος και γίνεται πραγματικά μια τεράστια μάχη μεταξύ 4 ομάδων για τον τίτλο. Κάτι που το είχαμε δει και πέρσι μέχρι ένα σημείο, μέχρι να πάρουν κεφάλι περισσότερο η ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός και να μονομαχήσουν αυτές οι δύο μέχρι τέλους για τον τίτλο, με νικήτρια την ΑΕΚ. Φέτος 6 στροφές πριν από το τέλος βλέπουμε 4 ομάδες ουσιαστικά να διεκδικούν το πρωτάθλημα. Έχουν αναφερθεί και σε άλλες εκπομπές σε αυτή την πολύ μεγάλη μάχη. Αυτή τη στιγμή είναι πρώτος ο ΠΑΟΚ με 67 βαθμούς, δεύτερη η ΑΕΚ με 66, τρίτος ο Παναθηναϊκός με 65. Βλέπετε, στις πρώτες 3 θέσεις η διαφορά είναι μόλις 2 πόντοι. Και στην τέταρτη θέση είναι ο Ολυμπιακός με 63, πέμπτος ο Άρης με 48 και έκτη η Λαμία με 34 όσον αφορά τα play-off. Εχθές είχαμε την άνετη νίκη του Ολυμπιακού με 1-5 στην έδρα της Λαμίας, σε ένα παιχνίδι που και ο Μεντιλίμπαρ ξεκούρασε κάποιους βασικούς εν ώψη του μεγάλου αγώνα με την Φενέρμπαχτσέ και κάποιους, αφού το παιχνίδι ήταν 0-3 στο ημίχρονο και η νίκη εξασφαλισμένη, τους έβγαλε και νωρίς στο δεύτερο ημίχρονο και πολύ λογικά, κάποιον και το Ροντινέ μάλιστα στο ημίχρονο και πολύ λογικά, ο Ολυμπιακός ουσιαστικά παρατάχθηκε με πολλούς αναπληρωματικούς στο παιχνίδι με την Λαμία και το οξύμορο είναι ότι στην κανονική διάρκεια σε αυτό το γήπεδο με τους βασικούς είχε χάσει 1-0, τώρα με τους αναπληρωματικούς νίκησε 5-1. Την Λαμία, η οποία εντάξει, ήταν μεγάλη επιτυχία που έφτασε μέχρι τα play-off, που μπήκε στην εξάδα, δεν κυνηγάει κάτι ακόμη. Είναι έτσι κι αλλιώς ο Ανδρέας Κρίκος σε αυτή τη διαδικασία το play-off και έχει και 4-4 ήττες στην διαδικασία αυτή. Με τον Ολυμπιακό, τι γίνεται τώρα όμως. Την περασμένη Κυριακή, η ήττα του στην ΟΠΑΠ Αρίνα από την ΑΕΚ με 1-0, με τον γκολ του Ελίασον στο 90, τον είχε φέρει 8 βαθμούς μακριά από την κορυφή και αν και έμεναν πολλά παιχνίδια ακόμη, πολύ δύσκολο να τον βάλεις στην κουβέντα για τον τίτλο. Μια εβδομάδα αργότερα, και αυτό είναι ενδεικτικό του πόσο ευμετάβλητα είναι τα πράγματα και τα δεδομένα σε αυτό το πρωτάθλημα, ο Ολυμπιακός έχει μειώσει την απόσταση στο μισό. Γιατί τον ευνόησαν και τα άλλα αποτελέσματα. Πήρε βέβαια και δύο νίκες που έπρεπε να τις πάρει, με Άρη και Λαμία σε αυτά τα κολλητά παιχνίδια. Και τον ευνόησαν και άλλα αποτελέσματα, όπως για παράδειγμα, χθες επιθυμούσε μια ισοπαλία στον τερμπίδι κεφάλων, στο ΠΑΟΚ ΑΕΚ, στο ΑΕΚ ΠΑΟΚ. Και η ισοπαλία ήρθε τελικά, εκείνο το 2-2 που
το γύρω ουσιαστικά ο ΠΑΟΚ από το 2-0. Και χάσανε και δύο ομάδες βαθμούς. Και έτσι ο Ολυμπιακός έχει μειώσει την απόσταση στους 4. Συνεχίζει βέβαια να έχει τις λιγότερες πιθανότητες από κάθε άλλη ομάδα για την κατάκτηση του τίτλου, εννοείται. Αλλά βλέπετε αυτό, ήθελα να το πω γιατί είναι ενδεικτικό το πόσο ρευστά είναι τα πράγματα στο φετινό πρωτάθλημα. Και όταν αλλάζουν μέσα σε μια αγωνιστική και σε δύο αγωνιστικές δεδομένα, φανταστείτε σε 6 αγωνιστικές έχουμε ακόμη πάρα πολύ δρόμο στο πρωτάθλημα. Μπορούμε να πούμε πως ο κερδισμένος επίσης της θεσμής βραδιάς ήταν και ο Παναθηναϊκός, ο οποίος πήρε πολύ μεγάλο διπλό στο Κλειάθης Βικελίδης κόντρα στον Άρη με 0-2. Κεφαλαιοποίησε έτσι και την νίκη του επί της ΑΕΚ στη Λεωφόρο με ανατροπή μεσοβδόμαδα, το 2-1 εκεί με τα γκολ του Μπακασέτα και του Ιωαννίδη. Και αν η νίκη με την ΑΕΚ τον κρατούσε ζωντανό στη μάχη του τίτλου, το διπλό στο Βικελίδης είναι ένα αποτέλεσμα με το οποίο φροντοφωνάζει ο Παναθηναϊκός, που έχει ακούσει πολλά και ο Τερίμ από τότε που ανέλαβε στη θέση του Γιωβάνοβιτς, ότι κανείς δεν πρέπει να το ξεγράφει και σίγουρα είναι βασικός διεκδικητής του τίτλου. Αυτή τη στιγμή άλλωστε είναι στο μείον 2 από την κορυφή. Το γόριο δεσμό τον έλυσε ο Σπόραρ με ένα πολύ ωραίο τελείωμα. Αυτός ο Πέτσιαν έχει ακούσει πολλά και πέρυσι αλλά κυρίως φέτος από τους φίλους του Παναθηναϊκού. Το 0-2 έγινε με αυτόν γκολ από τον Μπράμπετς, τον αμυντικό του Άρη, αφού στο 0-1 είχε σώσει γκολ ουσιαστικά επάνω στη γραμμή. Ο Γκέτβαϊ είχε σώσει την ισοφάριση για τον Παναθηναϊκό σε ένα παιχνίδι που δεν ήταν απαραίτητα καλύτερος ο Παναθηναϊκός, γιατί και ο Άρης σε εκείνο το μάτς το χθεσινό δημιούργησε αρκετές ευκαιρίες, ήταν πολύ καλύτερος εννοείται στο σχέση με το μάτς στο Καραϊσκάκη κόντρα στον Ολυμπιακό την Τετάρτη, αλλά δεν κατάφερε και πάλι να πάρει κάτι από αυτό το παιχνίδι. Και το μάτς της αγωνιστικής ήταν φυσικά το ντέρμπι κεφάλων, το ΑΕΚ ΠΑΟΚ, εκείνο το παιχνίδι που η ΑΕΚ προηγήθηκε 2-0 με τον γκολ του Γκατσίνοβιτς και του Άμραμπατ, του Γκατσίνοβιτς στο 30, του Άμραμπατ στην αρχή του δεύτερου ημιχρόνου, αλλά ο ΠΑΟΚ το έκανε 2-2 με τον γκολ του Μπάμπα στο 62 και τον γκολ του Οσντόεφ στο φινάλε του μάτς 89, αν δεν κάνω λάθος, με εκείνη την προβολή με ένα περίεργο τρόπο εκεί που σκόραρε ο μέσος του ΠΑΟΚ. Ένα παιχνίδι που μας δείχνει ουσιαστικά δύο πράγματα. Πρώτον, ότι η ΑΕΚ δεν είναι σε καλό φεγγάρι, δεν είναι σε καλή αγωνιστική κατάσταση. Και αυτό ήταν το τρίτο συνεχόμενο παιχνίδι, μπορούμε να πούμε, που και η άμυνα της παρουσίασε προβλήματα. Και γενικότερα, σαν λειτουργία από τη διακοπή δηλαδή και μετά, αγωνιστική λειτουργία δεν έπεισε η ομάδα του Αλμέιδα. Γιατί και στο παιχνίδι κόντρα στον Ολυμπιακό που το πήρε, με τον Κοντολίασον στο τέλος, δεν ήταν καλύτερη σε καμία περίπτωση από τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός δημιούργησε και αρκετές ευκαιρίες μπροστά από την εστία της ΑΕΚ. Άλλωστε, σε εκείνο το μάτς η Ένωση είχε ήρωα τον goalkeeper της, τον Αθανασιάδη, και αυτό τα λέει όλα. Απλά δεν μπόρεσε να τις μετουσιώσει γκολ τις ευκαιρίες αυτές ο Ολυμπιακός. Και μεσοβδόμαδα στη Λεωφόρο η ΑΕΚ προηγήθηκε αλλά δέχτηκε την ανατροπή κόντρα στον Παναθηναϊκό. Και δεν μπόρεσε να διατηρήσει για μια ακόμη φορά προβάδισμα και ισοφαρίστηκε από τον ΠΑΟΚ στο φινάλε στο match στην ΟΠΑΠ Arena. Βέβαια, είχαμε πει και πριν ξεκινήσει το play-off ότι με βάση και την στατιστική εικόνα η ΑΕΚ είναι η ομάδα η οποία αλλάζει λιγότερο τα στατιστικά της όταν παίζει με τους μεγάλους. Δηλαδή, δεν επηρεάζεται όσο οι υπόλοιποι όταν παίζει στα derby και παραμένει, δεν σημαίνει ότι επειδή έχει κάνει αυτά τα τρία κακά παιχνίδια είναι και εκτός διεκδίκησης του τίτλου, άλλωστε στο μείον 1 είναι από την κορυφή. Παραμένει γερά στο κόλπο για το δεύτερο συνεχόμενο πρωτάθλημα. Απλά αυτά τα δύο τελευταία αποτελέσματα και τα τρία τελευταία παιχνίδια όπου προβλημάτισε η αλήθεια με την απόδοσή της, θα πρέπει να αποτελέσουν και ένα καμπανάκι για τον Αλμέιδα εν ώψη και της δύσκολης συνέχειας. Και το άλλο σημαντικό σε αυτό το ντέρμπι ήταν ο χαρακτήρας που έβγαλε ο ΠΑΟΚ, ο οποίος ήθελε απλά να μην χάσει για να διατηρηθεί στην κορυφή και έκανε το 2-0-2-2 σε ένα μάτς το οποίο του στράβωσε, γιατί η ΑΕΚ βρήκε δύο γκολ χωρίς να είναι καλύτερη από τον ΠΑΟΚ στον αγωνιστικό χώρο, χωρίς να έχει βγάλει μάτια με την απόδοσή της και να δικαιούται αυτό το 2-0. Και θα μπορούσε πολύ εύκολα ο ΠΑΟΚ να απογοητευτεί από αυτή την εξέλιξη και να τον πάρει μπάλα που λένε, και να μην μπορέσει να πάρει κάτι αυτό το μάτσο. Και όμως οι παίκτες του Λουτσέσκου αντέδρασαν, μείωσαν, ισοφάρισαν. Είχαν και άλλες καλές στιγμές εκεί με τον Κουλιεράκη που για μια ακόμη φορά έδειξε πόσο όριμος είναι παρά το γεγονός ότι είναι 20 χρονών.
και τον Κιτζιόρα. Γενικότερα ήταν ένα μάτσο που θα μπορούσαν οι δύο ομάδες να πάρουν και τη νίκη, αλλά τελικά έληξε ισοπαλία με νικητή τον ΠΑΟΚ, βέβαια, έτσι όπως ήταν αυτή η εξέλιξη του αγώνα. Ο ΠΑΟΚ πλέον, όπως και ο Ολυμπιακός, αφοσιώνεται στο πρωτάθλημα, στο Conference League. Δεν υπάρχει παιχνίδι το μεταξύ του παιχνίδι πρωταθλήματος το άλλο Σαββατοκυριακό. Έχουν ζητήσει αναβολή αυτού του ντέρμπι και την πήρανε οι δύο ομάδες για να επικεντρωθούν αποκλειστικά στο Conference League. Και ο ΠΑΟΚ με αυτήν την ισοπαλία έδωσε συνέχεια και στην νίκη του κόντρα στην Λαμία και στο μεγάλο διπλό που πήρε στην Λεωφόρο. Είναι αποτελέσματα αυτά που τον έχουν βάλει στην κορυφή, έχοντας βγάλει την αντίδραση μετά την ήττα στο ντέρμπι Θεσσαλονίκης από τον Άρη, που ήταν έτσι μια σοκαριστική, θα λέγαμε, κίνηση των play-off για τον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ, εντάξει, γενικότερα έχει παίξει ωραίο ποδόσφαιρο, έχει σκοράρει πολύ μέχρι στιγμή στο πρωτάθλημα, αλλά δεν μπορεί κανείς να κάνει ασφαλή πρόβλεψη αυτή τη στιγμή για το ποια ομάδα είναι πιο κοντά στην κατάκτηση του τίτλου. Όλες οι ομάδες έχουν τα υπέρ τους, όλες έχουν τα κατά τους, θα παίξει πολύ ρόλο και το πρόγραμμα. Για παράδειγμα, ο Ολυμπιακός έχει τα δύο κολλητά παιχνίδια με τη Φενέρ. Αν περάσει, το ΠΑΟΚ και το Ολυμπιακός είτε και οι δύο σε ημιτελικά του Conference, που το ευχόμαστε φυσικά, γιατί θέλουμε να προχωράει στην Ευρώπη το ελληνικό ποδόσφαιρο και να μαζεύουμε όσο περισσότερους βαθμούς γίνεται. Και άλλωστε, ήδη είναι τεράστια υπόθεση που έχουμε δύο ελληνικές ομάδες σε προημιτελικά Ευρωπαϊκής Διοργάνωσης. Μπορεί να έχουμε και πάλι αναβολές. Ο Ολυμπιακός, για παράδειγμα, τώρα το επόμενο μάτς του πρωταθλήματος του είναι την Κυριακή 21 Απριλίου με τον ΠΑΟΚ στο Καραϊσκάκη και έχει δύο κολλητά παιχνίδια πάλι με Άρη στο Βικελίδης και με Λαμία εντός και τελειώνει με ΠΑΟΚ στην Τούμπα, μέσα με την ΑΕ και στη Λεωφόρο με τον Παναθηναϊκό. Ο ΠΑΟΚ έχει τρία σερή παιχνίδια μέσα στην έδρα του που θέλει φυσικά να τα εκμεταλλευτεί. Οπότε καταλαβαίνετε ότι οι ισορροπίες, ξαναλέω, είναι πάρα πολύ λεπτές και το πρωτάθλημα πραγματικά κρίνεται σε μια κλωστή. Ας ελπίσουμε, το λέγαμε και πέρσι αυτό, να συνεχίσουμε να ασχολούμαστε μόνο για τα όσα γίνονται εντός των αγωνιστικών χώρων, γιατί αυτά που γίνονται εντός των αγωνιστικών χώρων είναι τα πιο σημαντικά και θα πρέπει και σαν φύλαθλοι να απολαύσουμε το ότι τέσσερις ομάδες μάχονται αυτή τη στιγμή για το πρωτάθλημα. Είναι κάτι που δεν γίνεται και στα κορυφαία ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Και νομίζω ότι αν μπορούμε να το δούμε με έναν υγιή τρόπο αυτό, μόνο καλό μπορεί να κάνει για την εξέλιξη του ποδοσφαίρου μας. Τώρα, να πάμε λίγο στα ευρωπαϊκά παιχνίδια που έρχονται. Ο Ολυμπιακός παίζει λοιπόν με τη Φενέρ την 5η, 8 παρατέταρτο, προημιτελικά Conference League. Ο ΠΑΟΚ φιλοξενείται από την Μπριζ στο Βέλγιο στις 10. Για την ίδια φάση του Conference League. Καταρχάς, δεν τα έχουμε πει από τότε που έγιναν μεγάλες ανατροπές του Ολυμπιακού και του ΠΑΟΚ στο Conference, σε φάση των 16. Ήταν 14 Μαρτίου, ήταν κάτι απίστευτο πραγματικά για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Μια μέρα ορόσημο πιστεύω για το ελληνικό ποδόσφαιρο στα κύπελα Ευρώπης. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει την ίδια μέρα να πανηγυρίσουμε δύο τέτοιες προκρίσεις με τόσο μεγάλες ανατροπές. Θυμίζω ότι ο ΠΑΟΚ είχε χάσει 2-0 στο Ζάγκρεπ από τον Δυναμό και ο Ολυμπιακός είχε χάσει 1-4 από τη Μακάμπι Τελ Αβίβ στο Καραϊσκάκη. Για τον ΠΑΟΚ υπήρχαν λίγες περισσότερες πιθανότητες, καθώς είχε να ανατρέψει διαφορά 2 τερμάτων και έπαιζε μέσα στην έδρα του. Για τον Ολυμπιακό όλοι τον είχαν σχεδόν ξεγραμμένο, είχε χάσει με 3 γκολ διαφορά μέσα στην έδρα του. Και βέβαια, μπορεί να μην έπαιζε στην έδρα της Μακάμπι Τελ Αβίβ, έπαιζε στο ουδέτερο γήπεδο της Μπάτσκα Τοπόλα στη Σερβία, αλλά και πάλι ο δείκτης δυσκολίας να γυρίσει σε αυτό το σκορ ήταν πάρα πολύ υψηλός. Και τελικά ο ΠΑΟΚ νίκησε 5-1 την Δυναμό Ζάγκρεπ, έχοντας σκορ πρόκρισης από το ημίχρονο, σε μια εξαιρετική εμφάνιση του ΠΑΟΚ, από τα σπουδαιότερα ευρωπαϊκά παιχνίδια της ιστορίας του, από τις σπουδαιότερες ευρωπαϊκές εμφανίσεις. Και ο Ολυμπιακός έκανε το ακόμη πιο απίστευτο λίγες ώρες μετά, νίκησε 1-6 στην παράταση, 1-4 κανονική διάρκεια, 0-3 στο ημίχρονο, σκορ παράτασης από το ημίχρονο Ολυμπιακός σε ένα τέτοιο μάτς, την Μπάτσκα Τοπόλα. Την Μακάμπι Τελ Αβίβ στο γήπεδο της Μπάτσκα Τοπόλα, με συγχωρείτε. Ήταν κάτι απίστευτο πραγματικά. Μάλιστα, στην περίπτωση του Ολυμπιακού δεν είχε ξαναγίνει στα χρονικά των ευρωπαϊκών κυπέλων, όλων των ευρωπαϊκών κυπέλων, μια ομάδα να έχει χάσει με 3 γκολ διαφορά μέσα στην έδρα της και να το γυρίσει εκτός έδρας. Έχει γίνει να χάσει με 3 γκολ διαφορά εκτός έδρας και να το γυρίσει.
υπάρχουν πολλά παραδείγματα. Όπως για παράδειγμα η Λίβερπουλ που είχε χάσει στα ημιτελικά του Champions League το 19-3-0 την Μπαρτσελόνα και είχε νικήσει 4-0 στο Anfield. Η Μπαρτσελόνα που είχε χάσει 4-0 την Paris Saint-Germain στους 16 του Champions League το 17 και είχε νικήσει 6-1 στη Revanse. Αλλά να το κάνεις αυτό εκτός έδρας ήταν κάτι που συνέβαινε για πρώτη φορά και έχει μια πρωτιά Ευρωπαϊκή Ολυμπιακός σε αυτό τον τομέα πολύ ιδιαίτερη. Κατά τη γνώμη μου, το ότι είχε προηγηθεί η μεγάλη ανατροπή και πρόκριση του ΠΑΟΚ βοήθησε πολύ την ομάδα του Μεντιλίμπαρ να πάρει ένα ψυχολογικό μπουστάρισμα για να κάνει και αυτή την ανατροπή, να πάρει και αυτή την πρόκριση. Και αν θέλετε, και δεν είναι και πολύ κακό αυτό απαραίτητα, το είδαν και λίγο εγωιστικά, πιστεύω εγώ, κάποιοι παίχτες. Του στείλω ότι ο ΠΑΟΚ έκανε τόσο σπουδαία ανατροπή και βρίσκεται στα προημιτελικά του conference, γιατί να μην το κάνει και ο Ολυμπιακός. Και αυτό μόνο όφελος είχε και για τους, πειραιώτες. Να πούμε ότι το ελληνικό ποδόσφαιρο έχει την καλύτερη συγκομιδή του μέχρι στιγμής στην Ευρώπη τα τελευταία 22 χρόνια. Η τελευταία καλύτερη συγκομιδή ήταν το 2001-2002, που οφείλεται φυσικά στην σπουδαία πορεία του Παναθηναϊκού τότε στο Champions League μέχρι τους 8 της διοργάνωσης που είχε αποκλειστεί τότε για λίγα εκατοστά στο μάτς με την Μπαρτσελόνα στο Camp Nou. Λίγα εκατοστά έξω πέρασε εκείνο το σουτ του Βλάουβιτς από το δοκάρι. Καλύτερη συγκομιδή από τότε για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Η 15η θέση μοιάζει ακόμη δύσκολη, γιατί αυτήν κυνηγάμε, η αλήθεια είναι, στην κατάταξη της UEFA. Το θετικό για την Ελλάδα είναι ότι και οι ομάδες από κάτω μας και οι ομάδες από πάνω μας, κάποιες ομάδες δηλαδή από πάνω μας που μας ενδιαφέρουν, έχουν μείνει χωρίς εκπρόσωπο πλέον στην Ευρώπη, γιατί έχουμε φτάσει στα προημιτελικά, έχουμε φτάσει στις τελικές πίστες. Εμείς έχουμε δύο εκπροσώπους. Τώρα, για να πάρουμε φέτος τη 15η θέση, που θα μας δώσει ένα έξτρα ευρωπαϊκό εισιτήριο για τη σεζόν 2025-26 πλέον, όχι για την επόμενη, θα πρέπει να βρούμε νίκες, όχι μόνο προκρίσεις, στην επόμενη φάση της διοργάνωσης. Δηλαδή, το ιδανικό θα είναι και ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ να είναι στα ημιτελικά του conference και να το κάνουν και με νίκες μέσα έξω, κοντά σε Φενέρ και Μπριζ. Εντάξει, βέβαια, δεν είναι εύκολο αυτό, αλλά νομίζω ότι ειδικά σε αυτή την τρελή χρονιά τα πάντα γίνονται. Άλλωστε, ποιος περίμενε να γίνει αυτή η τεράστια ανατροπή και για τον δικέφαλο του Βορρά και για τον Ολυμπιακό στη φάση των 16. Τώρα, η ομάδα της Φενέρμπαχτσε έχει όλη αυτή την μεγάλη περιπέτεια στην Τουρκία. Εδώ και λίγες ημέρες δεν ασχολούνται με τίποτα άλλο στο τουρκικό ποδόσφαιρο και νομίζω και στο ευρωπαϊκό έχει απασχολήσει πάρα πολύ και τον τύπο ανά την Ευρώπη. Και μιλάω για τα πολύ σοβαρά επεισόδια που είχαν γίνει στο μάτς στην Trabzonspor με την Φενέρμπαχτσε, που είχαν μπει μέσα οπαδοί της Trabzonspor, κυνήγησαν τους οπαδούς της Φενέρμπαχτσε και αυτοί αντέδρασαν χτυπώντας οπαδούς της Trabzonspor. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη κουβέντα στην Τουρκία για το αν η Φενέρμπαχτσε θα αποχωρήσει από το τουρκικό πρωτάθλημα, για το αν θα συνεχίσει να αγωνίζεται στην Ευρώπη, για το αν θα συνεχίσει να αγωνίζεται στην Τουρκία φέτος, για το αν θα το κάνει αυτό από του χρόνου κτλ. Προς το παρόν η Φενέρμπαχτσε αποφάσισε στο Super Cup Τουρκίας που έγινε χθες με την Galatasaray να κατεβάσει την K19, να δεχθεί η K19 στο πρώτο λεπτό ένα γκολ και στη συνέχεια να αποχωρήσει από το γήπεδο. Φυσικά το έκανε αυτό ως ένδειξη διαμαρτυρίας για την κατάσταση στο τουρκικό ποδόσφαιρο. Είναι τεταμένα πολύ τα πράγματα στο πρωτάθλημα της γειτονικής μας χώρας. Και φυσικά η Φενέρμπαχτσε δεν πηγαίνει με ηρεμία και με το καλύτερο δυνατό κλίμα, το νομίζω το καταλαβαίνουμε όλοι αυτό, στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό την ερχόμενη Πέμπτη. Το τελευταίο της παιχνίδι βέβαια το έπαιξε στις 3 Απριλίου, την περασμένη Τετάρτη, το 4-2 κόντρα στην Άντανα Ντεμίρσπορ. Δεν είχε όμως υποχρεώσεις στο Σαββατοκύριακο από τη στιγμή που έστειλε την K19, η οποία ούτε αυτή αγωνίστηκε στο Super Cup Τουρκίας και έρχεται φρέσκια με ό,τι και αν αυτό σημαίνει στο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Βέβαια από την άλλη και ο Ολυμπιακός θα έχει, πιστεύω, μια αλφα φρεσκάδα από τη στιγμή που ξεκούρασε και έκανε rotation, ξεκούρασε τόσους παίχτες και έκανε rotation με τη Λίμπα στο match με την Λαμία. Η Φενέρμπαχτσε
δεν είναι Μακάμπι Τελαβίβ. Εννοείται. Ούτε Φενερμπάχε. Μιλάω για τα προηγούμενα εμπόδια του Ολυμπιακού σε αυτή την οργάνωση. Είναι μια πάρα πολύ ποιοτική ομάδα. Μια ομάδα η οποία, όπως συνηθίζουν άλλωστε οι Τούρκικες, έκανε πολύ μεγάλες επενδύσεις το καλοκαίρι που μας πέρασε. Έχει παίκτες με πάρα πολύ μεγάλη ποιότητα στο ρόστερ της, όπως είναι ο Έντιν Τζέκο, όπως είναι ο Ντούσαν Τάντιτς. Παίκτες ποιοτικούς, όπως είναι ο Λιβάκοβιτς, ο τερματοφύλακας που τον αντιμετώπισε και η ΑΕΚ κόντρα στην Δυναμό Ζάγκρεμπ στα καλοκαιρινά προκριματικά. Αλλά φυσικά δεν είναι και η ομάδα που θα τρομάξει τον Ολυμπιακό. Για τα ακρίβεια, η κλήρωση αυτή για τον Ολυμπιακό ήταν ούτε κακή, αλλά ούτε καλή. Σίγουρα υπήρχαν πολύ καλύτερες ομάδες να πάρει, αλλά υπήρχαν και πολύ πιο δύσκολες. Σίγουρα μια κλήρωση με την Άστον Βίλα θα ήταν πολύ πιο απαγορευτική, αν και όλα κρίνονται στο χορτάρι. Σημειωτέων Ολυμπιακός, αν περάσει τη Φενέρμπαχτσέ, θα παίξει με τον νικητή της Ζωγραφιάς τον Βίλα Λίλ. Επομένως, μπορεί να βρει την Βίλα που κατά γενική ομολογία είναι η πιο ισχυρή ομάδα διοργάνωσης στα ημιτελικά. Και από την άλλη, ο ΠΑΟΚ πάει να παίξει με την Μπριζ στο Βέλγιο αρχικά. Για τον ΠΑΟΚ ήταν πολύ καλύτερη κλήρωση, δεν το συζητάμε. Ήταν ο ευνοημένος, ας πούμε, της κλήρωσης, αλλά ξαναλέω ότι όλα αποδεικνύονται στο γήπεδο. Γιατί και μια ομάδα στα μέτρα του πήρε και σε περίπτωση που περάσει τα ημιτελικά θα παίξει με τον νικητή Φιωρεντίνα Βικτόρια Πλιζέν. Όχι ότι η Φιωρεντίνα είναι μια ομάδα αμεληταία, αλλά σίγουρα από το να είχε μια προοπτική να παίξει με τη Βίλα είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα για τον ΠΑΟΚ. Η Μπριζ έρχεται να παίξει αυτό το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ μετά από μια νίκη 3-1 κόντρα στην Άντερλεχτ στο ντέρμπι του Βελγίου. Στο προηγούμενο της παιχνίδι έχει φέρει μια ισοπαλία με την Circle Breeze και έχει χάσει από την Sand Truiden. Αυτή τη στιγμή είναι στην τρίτη θέση του βελγικού πρωταθλήματος. Από πάνω της είναι η Anderlecht και η Union Saint-Gilloise και δίνει την δική της μάχη στα play-off του πρωταθλήματος εκεί. Λοιπόν, σαν γενικό συμπέρασμα μπορούμε να πούμε πως οι ελληνικές ομάδες έχουν μπροστά τους μια τεράστια ευκαιρία. Δεν ξέρω πότε θα μας ξαναπαρουσιαστεί η πιθανότητα να έχουμε δύο ομάδες ή να έχουμε ομάδα, έτσι κι αλλιώς, σε ημιτελικά ευρωπαϊκής διοργάνωσης. Μακάρι να έχουμε διπλή εκπροσώπηση στα ημιτελικά. Θυμίζω ότι ο τελικός είναι στην Παπαρίνα, στη Νέα Φιλαδέλφια. Και φυσικά, εντάξει, το ιδανικό σενάριο το ξέρουμε όλοι, θα είναι να είναι και ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ στον τελικό. Μόνο στον τελικό μπορούν να συναντηθούν, μετά και την κλήρωση που τους τοποθέτει ουσιαστικά σε ξεχωριστά μονοπάτια, σε προημιτελικά και ημιτελικά. Να πούμε πως ο ΠΑΟΚ επιστρέψει σε προημιτελικά ευρωπαϊκής οργάνωσης και μάλιστα το Conference League μετά από δύο χρόνια, γιατί είχε φτάσει και το 22 στην πρώτη έκδοση της διοργάνωσης αυτής, της νεοσύστατης αυτής της διοργάνωσης στα προημιτελικά. Είχε αποκλειστεί από τη Μαρσέη και κάνει μια πολύ μεγάλη πορεία τότε ο ΠΑΟΚ στην Ευρώπη, όπως κάνει και φέτος. Και ο Ολυμπιακός, και αυτό είναι το ακόμη πιο ενδιαφέρον, επιστρέφει σε προημιτελικά ευρωπαϊκής διοργάνωσης για πρώτη φορά μετά από το 1999. 25 χρόνια μετά. 25 χρόνια έχει να παίξει ο Ολυμπιακός προημιτελικούς. Το 99 είχε παίξει με τη Juventus στα προημιτελικά του Champions League. Βέβαια, ήταν και άλλο το σύστημα διεξαγωγής τότε. Τότε παίρνει από έναν όμιλο και βρισκόσουν κατευθείαν σε νοκάουτ φάση στην προημιτελική φάση. Είχε βγει πρώτος τότε ο Ολυμπιακός στον όμιλο του. Ήταν τότε εκείνη η τραυματική εμπειρία του Ολυμπιακού με εκείνο τον γκολ του Κόντε στο φινάλε του παιχνιδιού με τη Juventus στη Ρεβάντ στο ΆΚΑ, που στέρισε από τον Ολυμπιακό μια παρουσία στα ημιτελικά. Και πρώτη φορά στην ευρωπαϊκή του ιστορία ο Ολυμπιακός θα παίξει Απρίλη μήνα στα ευρωπαϊκά κύπελα, και αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό Ολυμπιακός και ΠΑΟ, το καλύτερο που έχουν να κάνουν είναι να αφήσουν πίσω τη μάχη για το πρωτάθλημα. Άλλωστε έχει πάρει ένα βολί το μεταξύ του παιχνίδι που ήταν για αυτή την Κυριακή. Να επικεντρωθούν αποκλειστικά στα δύο κολλητά μάτς που έρχονται αυτή την Πέμπτη και την επόμενη Πέμπτη και να δώσουν την ευκαιρία στο ελληνικό ποδόσφαιρο να ζήσει κι άλλες μεγάλες επιτυχίες και να ανέβει κι άλλο
στην βαθμολογία της UEFA, αλλά ξέρετε, πέρα και από τη βαθμολογία της UEFA και όλα αυτά, είναι και το γόητρο στη μέση. Δηλαδή, η Ελλάδα στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο δεν υπάρχει στο χάρτη τα τελευταία χρόνια και ξαφνικά έχουμε δύο ομάδες στην προεμιλική φάση, έστω και του Conference League, και κακώς πολλοί έχουν υποτιμήσει στο παρελθόν το Conference League. Είναι μια διοργάνωση η οποία φτιάχθηκε για να κάνει ακριβώς αυτό που κάνει, για να δώσει ευκαιρίες σε ομάδες που σε άλλη περίπτωση δεν τις είχαν, να πετύχουν κάτι στην Ευρώπη. Και θυμίζω, έχει πάρει το Conference League του 22 η Ρώμα, η οποία είχε 61 χρόνια να πάρει ευρωπαϊκό τρόπαιο και το έκανε μέσω του Conference League. Και αν δεν κάνω λάθος, είχε και από το 2008 να πάρει οποιαδήποτε τρόπαιο, όταν το 22 σήκωσε το Conference η Ρώμα του Μουρίνιο, και ο Μουρίνιο έγινε ο πρώτος προπονητής που έχει και τα τρία ευρωπαϊκά τρόπαια στην κατοχή του, Champions League, Europa League και Conference League. Και πέρσι ήταν η West Ham αυτή που πήρε το τρόπαιο, άλλη μια ομάδα πολύ μακριά φυσικά από πρωταγωνιστικούς ρόλους, ειδικά στην Ευρώπη, όλα αυτά τα χρόνια. Και έλεγε ότι και φέτος, όποια ομάδα για κατακτήσει το Conference, και ας μην είναι ο Ολυμπιακός και ο ΠΑΟΚ, θα είναι μια ομάδα την οποία δεν έχουμε συνηθίσει να κατακτά τίτλους, εννοείται, στην Ευρώπη ή να φτάνει τόσο μακριά. Γιατί έχουν φτάσει στην οκτάδα η Βίλα, η Λίλ, η Φενέρμπαχτσε, ο Ολυμπιακός, η Μπριζ, ο ΠΑΟΚ, η Βικτόρια Πιλζέν και η Φιωρεντίνα. Φιωρεντίνα η οποία ήταν φιναλίστ πέρσι, θυμίζω, στο match με την West Ham. Καλή επιτυχία λοιπόν σε Ολυμπιακό και ΠΑΟΚ. Πάρα πολύ σημαντική εβδομάδα και αυτή και η επόμενη που έρχεται. Πάρα πολύ μεγάλα παιχνίδια για το ελληνικό ποδόσφαιρο, για την Ελλάδα, τις πέμπτες αυτές που έρχονται. Όμως δεν έχουμε μόνο στο Conference League, έχουμε και στο Champions League και στο Europa League. Και ξεκινάνε οι μάχες του Champions League αύριο και μεθαύριο. Πρώτα παιχνίδια των προεμιτελικών. Επιστρέφει και η κορυφαία διασυλλογική διοργάνωση μετά από τρεις εβδομάδες διακοπή.
Και έχουμε μπει στην τελική ευθεία, έχουμε πάρα πολύ μεγάλα ζευγάρια, πολύ μεγάλες συναντήσεις. Η Real απέναντι στη Manchester City, η Arsenal απέναντι στην Bayern, η Barcelona απέναντι στην Paris Saint-Germain και η Atletico απέναντι στην Dortmund. Και θα έχει ενδιαφέρον λίγο να πούμε ένα-δύο πραγματάκια για κάθε ζευγάρι και για κάθε μία ομάδα. Καταρχάς να πούμε πως στο Arsenal Bayern υπάρχει μια ομάδα η οποία έχει την τεχνογνωσία, έχει την παράδοση, αλλά υπάρχει μια άλλη ομάδα η οποία έχει αυτή τη στιγμή το momentum, τη φόρμα, και μιλάω για την Arsenal, η οποία σε 11 μάτς που έχει δώσει στην Premier League είναι αίτητη, έχει 10 νίκες και μια ισοπαλία μόνο με τη City κιόλας. Είναι σε πολύ καλό φεγγάρι, είναι σε πολύ καλή φόρμα. Είχε μια καλή, πολύ καλή παρουσία στους ομίλους για ομάδα που επιστρέφει μετά από το 2016 στο Champions League, γιατί έλειπε αρκετά χρόνια η Arsenal από το Champions League. Όμως δυσκολεύτηκε στους 16 με την Porto, χρειάστηκε τη διαδικασία των πέναλτι για να περάσει. Πάντως είναι μια ομάδα την οποία οι περισσότεροι θαυμάζουν φέτος και δικαίως. Μια ομάδα η οποία έχει αφομοιώσει πλήρως την αγωνιστική φιλοσοφία του Αρτέτα, που έχει ισορροπία μεταξύ άμυνας, μεσαίας γραμμής και επίθεσης, που έχει πολλούς ποιοτικούς ποδοσφαιριστές, με παίχτη κλειδί τον Έντεγκαρντ, αλλά και άλλους σημαντικούς όπως ο Σάκα φυσικά, ο Τροσάρ, ο Χάβερτς, ο Γκάμπριελ, ο Σαλιμπά, ο Ντέκλαν Ράις εννοείται, ο άνθρωπος που σήκωσε πέρυσι το Conference με τη West Ham. Και αυτή τη στιγμή βάση φόρμας, γι' αυτό πολλές φορές λέμε ότι δεν είναι καλό να γίνονται προγνωστικά με την κλήρωση, αλλά πρέπει να δούμε σε τι φόρμα θα είναι οι ομάδες, σε τι κατάσταση θα είναι οι ομάδες την ώρα που έρχονται τα παιχνίδια. Μοιάζει το φαβορή απέναντι στην Bayern. Βέβαια, στο Champions League πολλές φορές δεν μετράει μόνο η φόρμα, μετράνε και άλλα πράγματα. Μετράει η φανέλα, μετράει ο χαρακτήρας μιας ομάδας, μετράει η τεχνογνωσία μιας ομάδας του να περνάει τους γύρους και να φτάνει πάντα ψηλά στο Champions League. Αυτό το έχει η Bayern σε σύγκριση με την Arsenal, εννοείται. Η Bayern που έχει και την παράδοση με το μέρος της, έχει τις περισσότερες νίκες σε συναντήσεις με την Arsenal στο Champions League, και πρέπει να σας πω ότι κάτι που το είδα σήμερα, δεν το θυμόμουν, κάθε φορά που έχει βρει μπροστά της την Arsenal η Bayern σε knockout phase Champions League, την έχει αποκλείσει. Και μάλιστα τα τελευταία 3 τους παιχνίδια στην διοργάνωση έχει δεχθεί 15 γκολ η Arsenal, 5 σε κάθε παιχνίδι. Βέβαια η παραδόση είναι για να σπάνε, δεν σημαίνει κάτι αυτό. Απλά η Bayern ξέρει πώς να το κάνει, είναι κάθε χρόνο εκεί, τουλάχιστον στα πρώην τελικά του Champions League. Είναι και άλλωστε και ομάδα με τις περισσότερες συμμετοχές σε πρώην τελικά του Champions League, 22 σύνολο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι βρίσκεται σε πάρα πολύ κακή κατάσταση, σε πάρα πολύ κακό φεγγάρι αυτή την περίοδο η ομάδα του Τούχελ. Καταρχάς ο Τούχελ έχει πει ότι θα φύγει στο σεζόν, δεν αποκλείεται να φύγει και νωρίτερα. Αν για παράδειγμα χάσει, και πώς θα χάσει το θέμα, πάντα μετράει και αυτό, στο ματς αύριο με την Arsenal στο Λονδίνο. Η Bayern είναι σαν ένας προπονητής έτσι κι αλλιώς για το καλοκαίρι. Είναι φανερό ότι δεν μπορεί να εμπνεύσει πλέον τους παίχτες του Τούχελ. Και νομίζω ότι ήταν και μια άτυχη επιλογή γενικότερα το να διώξει η Bayern τον Nagelsmann πέρσι, τέτοια εποχή, λίγο νωρίτερα, νομίζω τον Μάρτιο, και να. Το Nagelsmann πήγαινε πολύ καλά, η αλήθεια είναι. Και να φέρει τον Τούχελ. Ο Τούχελ πήρε ένα πρωτάθλημα, συγκυριακά βέβαια. Αστραβοπάτησε η Dortmund τελευταία αγωνιστική με τη Mainz, ενώ ήταν έτοιμη για φιέστα η οπαδή της στο Westfalen. Και η Bayern κατάφερε, έβαλε ένα γκολ στο τέλος με την Κολονία με το Μουσιάλα και σήκωσε το πρωτάθλημα, και μετά άλλαξε όλη η διοίκηση. Και γενικότερα έρχονται και άλλες αλλαγές στην Bayern το καλοκαίρι. Λοιπόν, είναι σε πολύ κακή κατάσταση, σε πολύ κακό φεγγάρι. Είναι 16 βαθμούς πίσω στην Bundesliga από την εκπληκτική Leverkusen του Αλόνσο. Είναι τεράστια είδηση το να είναι η Bayern τόσο πίσω στο γερμανικό πρωτάθλημα. Το επόμενο Σαββατοκύριακο άλλωστε μπορεί να τελειώσει και μαθηματικά η υπόθεση να πάρει η Leverkusen τον τίτλο για πρώτη φορά στην ιστορία της. Έχασε από τη Heidenheim, ενώ είχε προηγηθεί 0-2 το Σάββατο, έχασε 3-2. Και δείχνει σε πολλά παιχνίδια ότι δεν υπάρχει ψυχολογία, δεν έχει ένα ξεκάθαρο πλάνο στον αγωνιστικό χώρο και δεν μπορεί και ο Τούχελ να εμπνεύσει τους ποδοσφαιριστές του, σε αντίθεση με τον Αρτέτα, ο οποίος έχει ταιριάξει απόλυτα στην Arsenal και έχει, ξαναλέω, έχει περάσει τη δική του φιλοσοφία πλήρως στο σύλλογο. Βέβαια η Bayern έχει ένα μεγάλο όπλο που λέγεται Harry Kane.
είναι ίσως μοναδική όαση στη φετινή πολύ κακή χρονιά της, άντε ίσως και μαζί και Μουσιάλα. Ο Κέιν, ο οποίος έχει χτίσει και μια πολύ καλή παράδοση με την Arsenal, όσο ακόμη φορούσε τη φανέλα της Tottenham, στα ντέρμπι του Βόρειου Λονδίνου, έχει 14 γκολ σε 17 μάτς της Premier League μεταξύ των δύο ομάδων και θα ήθελε πολύ να συνεχίσει το σερί του αυτό και με τη φανέλα της Bayern για να παραμείνει μέσα στο κόλπο η ομάδα του Μονάχου και ο ίδιος να χαρακτήσει έναν τρόπο. Ο Κέιν, το φοβερό είναι ότι πήγε στην Bayern για να κατακτήσει τίτλους που δεν είχε καταφέρει με την Tottenham. Είναι στα 30 του ο Κέιν και δεν έχει ακόμη ούτε ένα κύπελο στην τροπεοθήκη του, στην προσωπική του τροπεοθήκη. Και τελικά, μάλλον δεν θα το κάνει ούτε και με την Bayern στην πρώτη χρονιά, εκτός κι αν οι Βαβαροί πάνε μέχρι τέλους και πάρουν το Champions League. Τίποτα δεν αποκλείεται. Αλλά δεν είναι και τα δεδομένα, οι πιθανότητες με το μέρος τους, θα λέγει κανείς αυτή τη στιγμή. Θα δούμε λοιπόν τι θα συμβεί. Ξαναλέω ότι πολλές φορές παίζουν και άλλα πράγματα ρόλο στο Champions League. Η Bayern είναι μια ομάδα που ξέρει πολύ καλά πώς να περνάει και να φτάνει ψηλά σε αυτή την διοργάνωση. Αλλά βάσει αγωνιστική κατάσταση, ναι, η Arsenal δείχνει πολύ καλύτερη αυτή τη στιγμή από την Bayern. Η Arsenal, βέβαια, παρεμπιπτόντως, είναι στα προημιτελικά για πρώτη φορά μετά το 2010, μετά από 14 χρόνια δηλαδή. Είχε ένα πολύ κακό σερί όπου σταματούσε στη φάση των 16 συνεχώς, μετά από εκείνη την παρουσία της προημιτελικά το 10. Εντάξει, για ημιτελικά δεν το συζητάμε, είχε φτάσει το 9 και είχε φτάσει και το 6, τότε που είχε φτάσει και μέχρι τον τελικό. Δεν έχει πάρει ποτέ η Arsenal του Champions League. Αλλά γενικά δείχνει σε πίθη, δείχνει μια ομάδα, από τους ομίλους το έδειχνε αυτό, και ας ήταν, ας έλειπε πολύ καιρό από διοργάνωση, ότι είναι ένα σύνολο που μπορεί να φτάσει μακριά στο Champions League. Και μέχρι εδώ που φτάσει δηλαδή είναι τεράστια υπόθεση για την Arsenal, αλλά φυσικά γιατί να μην προχωρήσει σε κι άλλο. Πάμε και στο άλλο παιχνίδι, το μεγάλο το αυριανό, είναι το Real Madrid Manchester City. Βασικά είναι το μεγαλύτερο παιχνίδι αυτού του γύρου, αυτής της φάσης. Είναι οι δύο, νομίζω, και καλύτερες ομάδες της φετινής διοργάνωσης. Καταρχάς, να πούμε πως τι είναι να γίνει κλασικό αυτό το συναπάντημα της Real με τη City. Είναι η τρίτη συνεχόμενη χρονιά που συναντιούνται. Τις προηγούμενες δύο είχαν συναντηθεί στα ημιτελικά, τώρα συναντιούνται στα προημιτελικά. Είναι η τέταρτη φορά σε πέντε σεζόν, γιατί είχαν συναντηθεί και στους 16 το 2019-20, τότε που είχε γίνει το ένα παιχνίδι Μάρτιο και το άλλο είχε γίνει Αύγουστο, που είχε τη μεγάλη διακοπή λόγω του COVID. Το Champions League. Και είχαν συναντηθεί και το 16 στα ημιτελικά που είχε περάσει η Real. Τις τρεις από τις τέσσερις φορές που έχουν συναντηθεί στα νοκάουτ, η ομάδα που πέρασε πήρε και το τρόπαιο. Το 16 δηλαδή και το 22 η Real, πέρσι η City. Μόνο το 20 δεν έγινε αυτό. Έχουν συναντηθεί και σε μια φάση ομίλων το 12-13. Αλλά μιλάμε τώρα για νοκάουτ. Είναι οι ομάδες που κυριαρχούν αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Και αν δείτε και κάποιες σημαντικές στατιστικές κατηγορίες, η Real και η City είναι οι δύο πρώτες σε αυτές. Δηλαδή, καταρχάς είναι μοναδικές αίτητες ομάδες διοργάνωσης, αυτές οι δύο. Δεν υπάρχουν άλλες. Μόνο η City και η Real δεν έχουν χάσει το ένα μάτς φέτος στο Champions League. Είναι οι ομάδες που έχουν τις περισσότερες επιθέσεις, είναι οι ομάδες που έχουν τις περισσότερες τελικές προσπάθειες. Και είναι οι ομάδες που έχουν τις περισσότερες, το καλύτερο ποσοστό επιτυχημένων μεταβιβάσεων. Και επίσης είναι οι δύο από τις τρεις που έχουν τα περισσότερα γκολ. Η άλλη ενδιάμεσα είναι η Ατλέτικο. Είναι πρώτη δηλαδή η City, τρίτη η Real και δεύτερη η Ατλέτικο. Μια παρουσία έκπληξη. Θα τα πούμε σε λίγο η Ατλέτικο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι και στατιστικά απεικονίζεται αυτό, το ότι αύριο έχουμε την κόντρα μεταξύ των δύο ενδεχομένως κορυφαίων ομάδων στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, ποια θεωρούμε τώρα ότι είναι πιο κοντά στην πρόκριση? Καταρχάς δεν μπορούσα να το πω ποτέ με σιγουριά αυτό, όποιο παιχνίδι και να είναι. Η Real έχει καταφέρει κάτι το φοβερό φέτος, σε μια χρονιά όπου αποφάσισε να πορευθεί συνειδητά χωρίς κλασικό φορ. Έχει την καλύτερη επίθεση στο Ισπανικό Πρωτάθλημα, που είναι πρώτη με διαφορά και λογικά εκτός κλινικού απρόπου θα πάρει και το πρωτάθλημα. Και μια από τις καλύτερες επιθέσεις στο Champions League, όπως είπαμε προηγουμένως. Και επίσης σε μια χρονιά όπου έχασε με ρήξη χιαστών και τον βασικό της τερματοφύλακα, τον Κουρτουά,
και τους δύο βασικούς της center back, τον Αλάμπα και τον Μιλιτάο. Τον Αλάμπα στη μέση της χρονιάς, τον Μιλιτάο από την αρχή, όπως και τον Κουρτουά. Έχει και μακράν κιόλας την καλύτερη άμυνα στο πρωτάθλημα. Στο Champions League δεν έχει καταφέρει τόσο καλά αμυντικά. Έχει δεχτεί νομίζω 8 γκολ σε 8 παιχνίδια, αλλά στο Ισπανικό πρωτάθλημα έχει δεχτεί 20 μόνο τέρματα. Και κοντεύει να τελειώσει χρονιά. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό αυτό, γιατί ο Αντσελότη έχει βρει την κατάλληλη φόρμουλα παρά τις δυσκολίες. Δεν έχει γκρινιάξει που δεν του πήραν θετικό το καλοκαίρι. Δούλεψε πολύ, βρήκε το καλύτερο σύστημα για την ομάδα για να ενσωματώσει και τον Τζουντ Μπέλιγχαμ που κάνει φοβερή πρώτη χρονιά στη Μαδρίτη. Άλλαξε ο σχηματισμός σε αυτό το 4-4-2 σχήμα ρόμβου με τον Μπέλιγχαμ σε φάση άμυνας να κινείται αριστερά, σε φάση επίθεσης να κινείται πίσω από Βινίσιους και Ροντρίγκο και να μπαίνει πολύ συχνά και στην περιοχή, να πατάει περιοχή και να σκοράρει κιόλας. Άλλωστε είναι ο πρώτος σκόρερ της Real φέτος ο Μπέλιγχαμ και δεν είναι καν επιθετικός. Και φυσικά είναι πάρα πολύ επικίνδυνη ομάδα με τον Βινίσιους και τον Ροντρίγκο μπροστά, παίχτες που μπορούν να κάνουν το απρόβλεπτο όπως και ο Μπέλιγχαμ, με εξαιρετική μεσαία γραμμή και με φοβερή αμυντική λειτουργία παρά το γεγονός ότι έχει τόσα προβλήματα. Ο Μιλιτάο σημειωτέων επέστρεψε και ίσως αγωνιστεί και στο Ρεβάντς στο Etihad την άλλη εβδομάδα με την City στο Manchester. Λοιπόν, η Real σίγουρα θέλει και η Revanse για το περσινό 4-0. Ήταν βαρύ το περσινό 4-0 από τη City, όπου αποκλείστηκε και η City πέρασε στο τελικό και πήρε το πρώτο της Champions League. Θα έχει πάρα πολύ τακτική το παιχνίδι, η κόντρα του Ancelotti με τον Guardiola, όπως και όλα τα match. Η City από την άλλη είναι η ομάδα που θεωρείται φαβορή για την κατάκτηση του Champions League, για να επαναλάβει δηλαδή το περισσότερο επίτευγμα, να υπερασπιστεί τον τίτλο της. Είναι πρώτη στις περισσότερες σημαντικές στατιστικές κατηγορίες. Δεν έχει αλλάξει ιδιαίτερα το στυλ παιχνιδιού της, παρά το γεγονός ότι δυσκολεύεται λίγο περισσότερο φέτος στην Αγγλία. Στο Champions League έχει κάνει μια εξαιρετική χρονιά μέχρι στιγμής. Έχει 8 νίκες σε 8 παιχνίδια, αλλά υπάρχει μια αποσημείωση σε αυτό. Δεν έχει βρει κάποιον μεγάλο αντίπαλο μέχρι στιγμής. Γιατί και ο ομίλος της ήταν σχετικά εύκολος για το επίπεδο της City, δηλαδή είχε την Σεβίλη που δεν είναι σε καλή κατάσταση και τη Λειψία στον Όμιλο και στους 16 πήρε ίσως το πιο χαμηλό εμπόδιο που ήταν η Κοπεχάγη, την οποία απέκλεισε και άνετα, μην είχες μέσα έξω. Αυτά τα δύο παιχνίδια με τη Real για τη City είναι ένα τεστ χαρακτήρα, ένα πρώτο τεστ χαρακτήρα σε αυτό το Champions League που θέλει η ομάδα του Guardiola να το περάσει. Θα το δούμε τι θα γίνει, αλλά λέω ότι η City δεν έχει αλλάξει πολύ σε σχέση με πέρσι, παρά το γεγονός ότι σε κάποια στατιστικά είναι λίγο χαμηλότερη η αριθμή της, αλλά παραμένει μια ομάδα η οποία σου κάνει τρομερή κατοχή μπάλας, είναι κυριαρχική στον αγωνιστικό χώρο, πραγματικά δεν ξέρεις από ποιο ατού της να φυλαχτείς όταν αντιμετωπίζεις τον Φόντεν, από τον De Bruyne, από τον Χάλαντ, από τον Άλβαρες, από τον Γκρίλις, από τον Ντοκού, από τον Σίλβα, από τον Ρόντρι, ο οποίος είναι το καλύτερο εξάρι αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Ο Χάλαντ, παρά το γεγονός ότι δεν έχει φτάσει ακόμη τα περσινά του νούμερα, γιατί έλειπε και 2-2,5 μήνες λόγω τραυματισμού, είναι ο πρώτος σκόρερ στο πρωτάθλημα Αγγλίας και ανάμεσα στο πρώτο σκόρερ στη Champions League με 6 γκολ. Ο De Bruyne γύρισε από τον τραυματισμό του και θύμισε σε όλους ότι άλλος σαν αυτόν δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο. Ο Φόντεν είναι ίσως ο πιο φορμαρισμένος παίκτης αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, ή αν όχι ο πιο από τους πιο φορμαρισμένους. Και η City έχει ένα ελαφρύ προβάδισμα, έχει και τη ρεβάνς στην Αγγλία, όπως είχε και πέρσι, σε αυτή την κόντρα. Βέβαια, την Real με την ιστορία που έχει στο Champions League δεν μπορεί να την ξεγράψει απολύτως κανένας. Θα έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτές οι δύο αναμετρήσεις, οι τακτικές των νέων προπονητών. Λογικά η City θα έχει την μπάλα, λογικά η Real του Ancelotti θα προσπαθήσει να κάνει αυτό που ξέρει καλύτερα, να χτυπήσει την κόντρα με την ταχύτητα του επιθετικούς που έχει. Και θα παίξουν ρόλο και οι απουσίες ενδεχομένως, να πούμε, γιατί είπαμε για την απουσία, εντάξει είναι δεδομένη η απουσία του Κουρτουά και του Αλάμπα, ο Μιλιτάο επιστρέφει αλλά δεν θα τον έχει η Real στο πρώτο παιχνίδι, δεν είναι ακόμη έτοιμο να βγάλει τέτοιο μάτς, ίσως τον έχει στη revanche. Και η City δεν θα έχει, όπως διάβασα τώρα που δεν ταξιδέψαν στη Μαδρίτη, τον Walker και τον Ακέ. Και είναι ανέτοιμος και ο Γκβάρντιολ. Τρεις απουσίες
στην άμυνα για τη City, με κυριότερη αυτή του Walker, γιατί τις υπόλοιπες μπορεί να τις μακιγιάρει η City. Άλλωστε υπάρχει ο Ruben Diaz, υπάρχει ο Stones, αλλά αυτή του Walker είναι σίγουρα μεγάλη απώλεια, γιατί και ο Walker είναι ένας παίκτης ο οποίος θα μπορούσε να ματσάρει τον Vinicius εκεί από την αριστερή πλευρά, όπως επιτίθεται η Real δεξιά, όπως αμήνεται η City με την ταχύτητά του. Τώρα θα πρέπει να σκαρφιστεί κάτι ο Guardiola για να αναχαιτήσει τις προσπάθειες του Vinicius, που σίγουρα θα είναι αρκετές σε ένα ακόμη παιχνίδι για την Real. Και πολύ σημαντικό είναι ότι για τη Real είναι πολλοί παίκτες κλειδιά που, αν δεχθούν μια κάρτα στο αυριανό προημιτελικό, χάνουν τη revanche στην Αγγλία. Ο Μπέλιγχαμ είναι σε αυτήν την κατηγορία, ο Vinicius είναι σε αυτήν την κατηγορία, ο Τσουαμενί είναι επίσης, αλλά και ο Καμαβινγκά. Επομένως, είναι πολλοί αυτοί οι παίκτες της Real που θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί στο αυριανό παιχνίδι. Και κάτι ακόμη, ίσως παίξει ρόλο, ίσως, θα το δούμε αυτό, και οι μέρες ξεκούρασης που είχαν οι δύο ομάδες. Έχει γκρινιάξει γι' αυτό ο Γκουαρδιόλα σε προηγούμενη συνέντευξη τύπου του, γιατί η Real από τη διακοπή και μετά έχει δώσει ένα παιχνίδι, από τη διακοπή της εθνικής ομάδας και μετά, στις 31 Μαρτίου με την Bilbao στο Μπερναμπέου, δεν είχε δώσει άλλο. Δεν είχε αγωνιστική δράση η Ισπανία αυτό το Σαββατοκύριακο λόγω του τελικού κυπέλου. Και είχε 9 μέρες χωρίς επίσημο παιχνίδι να προετοιμαστεί για τη μεγάλη αναμέτρηση με τη City. Τη στιγμή που η City σε αυτή τη βδομάδα έδωσε 3 μάτς. Έπαιξε το ντέρμπι με την Arsenal, έπαιξε με την Crystal Palace στο παιχνίδι του Σαββάτου και έπαιξε και με την Villa μεσοβδόμαδα. Δύσκολα παιχνίδια. Πήρε τα 2, έφερε ισοπαλία με την Arsenal και είναι ένα πόντο μακριά από Liverpool και Arsenal στη μάχη του τίτλου. Και έχει και αυτό η City επιπροσθέτως, δηλαδή μια πολύ αμφίρροπη μάχη, μια μεγάλη κούρσα στην Αγγλία, τη στιγμή που η Real έχει και την πολυτέλεια να πετάξει κάποιους βαθμούς στην Ισπανία. Δεν έχει κρυθεί βέβαια τίποτα ακόμη, αλλά έχει αυτό το αβαντάζ του συν 8. Για παράδειγμα, δίνει παιχνίδι με τη Μαγιόρκα το Σάββατο η Real. Έχει την πολυτέλεια να κάνει rotation να τσελώσει αυτό το match. Είναι ανάμεσα στα δύο παιχνίδια με τη City, που είναι τρομερά σημαντικά για τα πρώτα τελικά. Λοιπόν, αυτά και για το παιχνίδι της Real με τη City. Εντάξει, έχουμε να πούμε και άλλα πράγματα βέβαια και σε άλλη εκπομπή, όταν θα γίνουν και τα match. Και μας μένουν και τα δύο match της Τετάρτης, που είναι το Paris Barcelona και το Atletico Dortmund. Λοιπόν, το Atletico Dortmund είναι μια μάχη δύο outsider, θα λέγαμε. Αν και η Ατλέτικο, εντάξει, μας έχει συνηθίσει να πηγαίνει μακριά στο Champions League κάποιες χρονιές. Δεν νομίζω πολύ να περίμεναν ότι θα φτάσει μέχρι τα πρώιμη τελικά. Απέκλεισε την πολύ καλή φέτος Ίντερ του Ιντζάγκη, στα πέναλτι θυμίζω. Δεν το περίμεναν πολύ, ειδικά και μετά το 1-0 που πήρε η Ίντερ στην έδρα της. Πολύ περίμεναν από την Ίντερ να προχωράει στο Champions League, αλλά έδειξε και από τι μέταλλο είναι φτιαγμένη η Ατλέτικο. Πολύ διαφορετική φέτος. Μια καινούργια έκδοση της Ατλέτικο έχει παρουσιάσει ο Σιμεώνε. Την είχαμε συνηθίσει πολύ αμυντική την Ατλέτικο, με αμυντικογενή προσέγγιση όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά είναι μια ομάδα που σκοράρει πολύ φέτος. Απόδειξε το ότι είναι η δεύτερη καλύτερη επίθεση του Champions League, όπως είπαμε προηγουμένως. Και είναι μια ομάδα η οποία αντίστοιχα δέχεται και γκολ αρκετά. Μια ομάδα που έχει σε πολύ καλό φεγγάρι τον Μωράτα και τον Γκρισμάν. Γκρισμάν διανύει περίοδο δεύτερης νεότητας από τη στιγμή που πήγε στην Ατλέτικο για τη δεύτερη θητεία του, μετά το αποτυχημένο πέρασμα από την Μπαρτσελόνα. Και η αλήθεια είναι ότι βλέπετε καμιά φορά πόσο μεγάλο ρόλο παίζουν οι κληρώσεις. Να πούμε λίγο και για την Ντόρτμουντ και θα εξηγήσω τι θέλω να πω. Η Ντόρτμουντ ούτε και αυτή την περίμενε κανένα τόσο ψηλά στο Champions League. Στη Γερμανία κάνει μια μέτρια χρονιά. Εντάξει, παλεύει να μπει στην τετράδα να βγει Champions League. Αλλά νομίζω στην Ευρώπη φέτος έχει δείξει ένα εξαιρετικό πρόσωπο. Πολύ συνεπής. Καταρχάς και μόνο το ότι βγήκε πρώτη σε έναν όμιλο με Παρί, Νιουκάστλ και Μίλαν, ενώ πολλοί την είχαν και να μην συνεχίσει καν στην Ευρώπη, τα λέει όλα για τη φετινή Ντόρτμουντ του Έντιν Τέρτζιτς. Και αυτό που έλεγα προηγουμένως για την κλήρωση, ήταν ευνοημένη. Εντάξει, βγήκε και πρώτη βέβαια, αλλά πήρε την Eindhoven στους 16, την πέρασε και τώρα παίζει με την Ατλέτικο σε δύο μάτσο που όλα γίνονται. Και τι θέλω να πω για τις κληρώσεις και το σε ποιο ταμπλό θα τοποθετούν οι ομάδες, γιατί πλέον τα τελευταία χρόνια που γίνεται κλήρωση και για τους ημιτελικούς και για τα ζευγάρια των ημιτελικών χωρίζονται σε δύο ταμπλό. Δεν υπήρχε αυτό παλιά, γιατί γίνονταν κλήρωση και για τους ημιτελικούς.
χωρίζονται σε δύο ταμπλό οι ομάδες και αυτή τη στιγμή στο Champions League έχουμε ένα ταμπλό όπου υπάρχει ένας πολύ δύσκολος και δύσβατος δρόμος που είναι το ότι ο νικητής του Real City θα παίξει με τον νικητή του Arsenal Bayern και από την άλλη υπάρχει ένα ταμπλό που βρίσκεται η Paris, η Barcelona, η Atletico και η Dortmund. Δηλαδή μια από αυτές τις ομάδες σκεφτείτε ότι θα παίξει τελικό Champions League. Όταν ξεκίναγε το Champions League, νομίζω κανένας δεν θα είχε αυτές τις τέσσερις ομάδες ως υποψήφιες να παίξουν στον τελικό. Κι όμως είναι θέμα και κλήρωσης, θα φέρνει έτσι καμιά φορά η διαδικασία, η τύχη, που τα πάντα μπορούν να γίνουν. Και αυτό ισχύει για τα Atletico και την Dortmund, δύο ομάδες οι οποίες πέρασαν στα προημιτελικά και κληρώθηκαν να παίξουν μεταξύ τους και βλέπουν τώρα και οι δύο ορθάνυχτη την πόρτα, τον διάδρομο για τον ημιτελικό και γιατί όχι για τον τελικό. Και όσον αφορά τώρα το Paris Barcelona, και αυτές οι ομάδες έχουν τεράστια ευκαιρία μπροστά τους. Η Barcelona καταρχάς, εντάξει, έχει περάσει πάρα πολλά με τα οικονομικά προβλήματα και όλα αυτά το έχουμε πει. Δύο χρονιές σερή αποκλειόταν στους ομίλους του Champions League και ξαφνικά φέτος ο Τσάβι την έχει βάλει στα προημιτελικά να βλέπει ακόμη και τον τελικό του Wembley. Παρεμπιπτόντως το Wembley έχει πολύ καλές αναμνήσεις. Η Μπαρτσελόνα και είχε πάρει το πρώτο της ευρωπαϊκό το 92 με εκείνη την βολίδα του Κούμαν κόντρα στην Σαμπντόρια και εκεί είχε πάρει και το 11 το τέταρτο ευρωπαϊκό της, το πρώτο τελευταίο με το 3-1 κόντρα στην United. Αλλά εντάξει, ας μην πάμε μακριά. Το ζευγάρι Παρί Μπαρτσελόνα ξυπνά μνήμες όχι πολύ παλιές. Το 2021, τότε που ακόμα τα μάτς γινόντουσαν με άδειες εξέδρες λόγω COVID, που ο Εμπαπέ είχε κάνει μια συγκλονιστική εμφάνιση μέσα στο άδειο Camp Nou σε εκείνο το 1-4 της Παρί κόντρα στην Μπαρτσελόνα. Αυτά ήταν και τα τελευταία μάτς του Μέση στο Champions League με την Μπαρτσελόνα. Το ίδιο καλοκαίρι είχε φύγει και είχε δώσει την πρόκριση του Εμπαπέ στην Παρί για τους προημιτελικούς. Και βέβαια, ποιος δεν θυμάται το μεγάλο ζευγάρωμα του 16-17 που είχε γίνει ανατροπή που είπαμε προηγουμένως από 4-0-6-1 η Μπαρτσελόνα στην Ρεβάντς, περίφημη ρεμοντάδα για την καταλανική ομάδα. Ο Εμπαπέ παραμένει στην στο δυναμικό της Παρί. Στην τελευταία του χρονιά, όπως γνωρίζουμε, θέλει να αποδεχθεί καθοριστικός παράγοντας σε ένα ακόμη ζευγάρωμα με την Μπαρτσελόνα. Θα ήθελε πολύ να δώσει ένα Champions League στην Παρί φεύγοντας. Εντάξει, δεν θα είναι απλό, αλλά ξαναλέω ότι είναι και τέτοιο το ταμπλό που επιτρέπει και στην Παρί και στην Μπαρτσελόνα να κάνουν όνειρα. Η Μπαρτσελόνα, από την άλλη, είναι σαν λίγο να απελευθερώθηκε από τη στιγμή που ο Τσάβι ως άλλος Κλόπ και Τούχελ ανακοίνωσε πως θα αποχωρήσει στο τέλος σεζόν. Σε τέτοιο σημείο, γιατί έχει κάνει καλά αποτελέσματα τελευταία, σε τέτοιο σημείο ώστε να λένε από τη διοίκηση του Μπαρτσελόνα ότι θα ήθελα να αλλάξουν γνώμη στον Τσάβι και να παραμείνει στο σύλλογο. Εκείνος βέβαια προς το παρόν λέει πως δεν αλλάζει γνώμη και πως παραμένει στην αρχική του απόφαση, να αποχωρήσει δηλαδή. Αν το κάνει τελικά, θα ήθελε και αυτός πάρα πολύ να αποχωρώντας να δώσει κάτι σπουδαίο στην Ευρώπη για την Μπαρτσελόνα, γιατί ουσιαστικά είναι το μόνο που κυνηγάει, είναι αρκετά πίσω στο πρωτάθλημα η καταλανική ομάδα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Το πρώτο στο Παρίσι, η Ρεβάνς την άλλη εβδομάδα στο γήπεδο της Μπαρτσελόνα που χρησιμοποιεί φέτος, το γήπεδο του παλιού της Εσπανιόλ ουσιαστικά, αφού είναι σε φάση ανακατασκευή στο Camp Nou. Και νομίζω και αυτή η αναμέτρηση θα τραβήξει όλα τα βλέμματα. Και κάτι που ήθελα να πω για την Παρί, η Παρί ουσιαστικά ακόμη πρέπει λίγο να την δούμε φέτος στο Champions League σε ένα μεγάλο παιχνίδι. Γιατί όλο αυτό, γιατί σε δύο μεγάλα μάτς απαιτητικά που έδωσε στους ομίλους, τα θαλάσσωσε. Είναι το παιχνίδι στο St. James Park κόντρα στη Newcastle όπου έχασε 4-1 και είναι και το παιχνίδι στο San Siro με τη Μίλαν όπου έχασε 3-0. Δεν έχει πείσει με τη φετινή της πορεία στο Champions League. Στην φάση των 16 πήρε έναν από τους πιο εύκολους αντιπάλους, τη Real Sociedad, η οποία εκείνη την περίοδο ήταν σε κακό φεγγάρι. Και
παρά το ότι βγήκε δεύτερη Παρή, πήρε το πιο εύκολο αντίπαλο θεωρητικά που μπορούσε να στήχει, τη Σοσιεδάδ που ήταν η πρώτη στον όμιλο της Ίντερ. Και από την άλλη υπάρχει και εκείνο το φαλτσοσφύριγμα του Μαρτζίνιακ στο παιχνίδι με την Newcastle στο Παρίσι, που είχε δώσει εκείνο το πέναλτι που σε καμία περίπτωση δεν ήταν. Στο παιχνίδι με την Newcastle, εκεί που η μπάλα είχε βρει πρώτα στο στήθος, όποιος θυμάται, του Λιβραμέντο και συνέχεια στο χέρι του, έδωσε πέναλτι το οποίο το εκτέλεσε εύστοχο Εμπαπέ στο φινάλε και πήρε η Παρή εκεί τον βαθμό που την κράτησε ζωντανή στο παιχνίδι της πρόκρισης και συνέχεια της ήρθε και το αποτέλεσμα που ήθελε, γιατί νίκησε η Μίλαν μέσα στο St. James Park την Newcastle την τελευταία αγωνιστική. Γενικότερα δηλαδή, στη φάση των ομίλων ήταν κατώτερη των περιστάσεων η Παρή. Σε δύσκολο μενόμιλο, αλλά κατώτερη των περιστάσεων. Στους 16 ασφαλή συμπεράσματα δεν μπορείς να βγάλεις, γιατί δεν πήρε μια μεγάλη ομάδα, ένα πολύ ανταγωνιστικό σύνολο, πήρε τη Sociedad, η οποία δεδομένα ήταν κατώτερη. Τώρα είναι ένα πολύ μεγάλο τεστ χαρακτήρα, όπως λέγαμε για τη City ότι είναι τεστ χαρακτήρα το match με τη Real, έτσι το ίδιο ισχύει και για την Paris Saint-Germain. Που φυσικά δεν είναι και όλα ρόδινα και στην Παρή, υπάρχει η περίπτωση του Mbappé που ανακοίνωσε στους δικούντες ότι θα φύγει, με τον Enrique να τον βάζει σε πολλά μάτσους αλλαγή, να μην το θεωρεί πλέον βασικό και αντικατάστατο. Και η σχέση του με τον στάρ της ομάδας δεν είναι καλύτερη δυνατή και όλο αυτό έχει δημιουργήσει αυτό το περίεργο κλίμα. Λοιπόν, αυτά τα λίγα πραγματάκια για τα match του Champions League που έρχονται. Θα πούμε και στην επόμενη και την επόμενη Δευτέρα κάποια πράγματα. Θα έχουν γίνει και τα πρώτα παιχνίδια. Να δούμε με τι δεδομένα θα πάμε και στις revans. Και φυσικά υπάρχουν και τα ζευγάρια του Europa League, όπου και εκεί έχουν μείνει 8 πολύ δυνατές ομάδες και έχουμε 4 πολύ δυνατά ζευγάρια. Liverpool κοντράρεται με την Αταλάντα στην προσπάθεια της ομάδας του Klopp να κατακτήσει το Europa League, που είναι το μόνο τρόπο που λείπει από τον Klopp στην τελευταία του χρονιά και αυτός στο Merseyside. Όλα τα άλλα τα έχει κατακτήσει με τη Liverpool. Υπάρχει το Marseille Benfica, υπάρχει ο Ιταλικός εμφύλιος, το Milan Roma και υπάρχει και το παιχνίδι της Leverkusen με την West Ham. Μεγάλη κόντρα. Η Leverkusen κάνει απίστευτη χρονιά. Είναι αίτητη από το ξεκίνημα της χρονιάς μέχρι τώρα. Ενδέχεται να κατακτήσει το πρωτάθλημα στο Σαββατοκύριακο που μας έρχεται. Θέλει μια νίκη για να το κάνει μαθηματικά. Ήρθαν και καλά μαντάτα για την ομάδα πριν από λίγες μέρες, γιατί ο Τσάβι Αλόνσο με επίσημη ανακοίνωσή του ενημέρωσε πως θα παραμείνει και του χρόνου στη Leverkusen, ενώ την ήθελαν και η Bayern και η Liverpool, και υπάρχει και στα υπόψη της Real Madrid για διάδοχο στο Ancelotti όταν έρθει η ώρα. Και μάλιστα δεν ήταν και λίγοι αυτοί που είπαν ότι πίσω από την απόφαση του Αλόνσο να μείνει λίγο ακόμα στη Leverkusen, ίσως και να κρύβεται η προοπτική να ενταχθεί στη Real. Θα το δούμε όλα αυτά βέβαια. Όσο ήταν υποψήφιος για τον πάγκο της Liverpool, υπήρχε και αυτό το ωραίο σενάριο το να αντιμετωπίσει τη Liverpool στον τελικό, ο πιθανός επόμενος προπονητής της, γιατί μόνο στον τελικό μπορούν να συναντηθούν αυτές οι δύο ομάδες. Λοιπόν, να πούμε ότι ο νικητής του Liverpool Atalanta θα παίξει με τον νικητή του Marseille Benfica και ο νικητής του Leverkusen West Ham θα παίξει με τον νικητή του Milan Roma. Περιμένουμε δηλαδή και μεγάλες αναμετρήσεις και στα ημιτελικά. Αυτά για τα ευρωπαϊκά μάτς που έρχονται. Μεγάλα παιχνίδια τις επόμενες ημέρες. Εδώ θα είμαστε για να τα συζητήσουμε όλα. Don't lie, don't lie, don't lie.
Προηγουμένως αναφερθήκαμε στο κύπελλο Ισπανίας που έγινε αυτό το Σαββατοκύριακο. Να πούμε ότι ήταν πολύ μεγάλο το επίτευγμα της Athletic Bilbao να κατακτήσει το τρόπαιο μετά από 40 χρόνια. 40 χρόνια είχαν περάσει από την τελευταία φορά, το 1984, που οι Βάσκοι είχαν πάρει το κύπελλο Ισπανίας. Μια ομάδα που κατά τα άλλα είναι δεύτερη σε κατακτήσεις κυπέλλου πίσω μόνο από την Μπαρτσελόνα, πάνω και από την Real Madrid. Πολύ μεγάλη ιστορία η Bilbao, ειδικά στο κύπελλο Ισπανίας. Ένας δικός μας άνθρωπος, ήταν αυτός που την οδήγησε στη διατάξη του κυπέλλου, Ernesto Valverde, ο οποίος πέρασε για 3 χρόνια από την Ελλάδα, τη σεζόν 8-9 και από το 10 μέχρι το 12 ως προπονητής του Ολυμπιακού, πήρε τρόπαια. Αγαπήθηκε πολύ όχι μόνο από τους φίλους του Ολυμπιακού, αλλά και από τους φίλους όλων των ομάδων, τους φιλάθλους όλων των συλλόγων, και αυτό είναι που κάνει έναν άνθρωπο και μια προσωπικότητα τόσο ξεχωριστή. Ένας προπονητής ο οποίος έχει μόνο φίλους όπου και αν πέρασε. Και ήταν όνειρό του να πάρει ένα μεγάλο τρόπαιο με την Bilbao. Ο Valverde είχε οδηγήσει την Bilbao κάποια χρόνια πριν, το 2015 αν δεν κάνω λάθος, στην κατάκτηση του Ισπανικού Super Cup κόντρα στην Μπαρτσελόνα. Αλλά εντάξει, άλλο φυσικά το κύπελλο Ισπανίας, άλλη έκλη έχει. Το έκανε νικώντας τα πέναλτι την πολύ μαχητική Μαγιόρκα. Bilbao που μάχεται για να μπει και στην τετράδα στο Ισπανικό Πρωτάθλημα και να βγει Champions League, μια από τις καλύτερες ισπανικές ομάδες φέτος. Και γενικότερα είναι αξιοθαύμαστη όλη αυτή η πορεία της Bilbao όλα αυτά τα χρόνια και αυτή η πολιτική της που μένει πιστή σε αυτή, να έχει μόνο Βάσκους ποδοσφαιριστές στο ρόστερ της ή τέλος πάντων παίχτες όπου ο ένας γονιός τους είναι από την χώρα των Βάσκων. Είναι ένα project που την έχει δικαιώσει, πιστεί μόνο σε αυτή την πολιτική, παραμένει πρωταγωνίστρια στο ισπανικό ποδόσφαιρο και έχει κάνει και σημαντικά πράγματα και στο ευρωπαϊκό. Και από προχθές πανηγυρίζει και το 24ο κύπελλο Ισπανίας στην ιστορία της, έχοντας αποκλείσει και την Ατλέτικο στα ημιτελικά σε διπλά παιχνίδια. Και για τη Μαγιόρκα ήταν πολύ μεγάλη συγκυρία. Είχε να κατακτήσει το κύπελλο Ισπανίας 21 χρόνια από το 2003, τότε που ήταν με τον Σαμουέλ Ετό και τον Ιμπαγάσα στο δυναμικό της. Αλλά έφτασε πολύ κοντά, δεν τα κατάφερε στα πέναλτι. Αλλά ήταν πολύ μεγάλη επιτυχία για την Bilbao και για τον Ernesto Valverde, ο οποίος έχει πετύχει πολλά στην προπονητική του καριέρα. Είχε ξεκινήσει από την Bilbao, που είναι η ομάδα της καρδιάς του, πέτυχε στην Ελλάδα 2 double, 3 πρωταθλήματα. Έγινε προπονητής στην Μπαρτσελόνα κάποια στιγμή, σε εποχές δύσκολες για την Μπαρτσελόνα. Είχε αρχίσει να φθήνει η μεγάλη ομάδα του Γκουαρδιόλα και αργότερα του Λουίς Ενρίκε. Και κατάφερε να κατακτήσει 2 πρωταθλήματα με την Μπαρτσελόνα και τον έδιωξαν γιατί χρεώθηκε κάποιες μεγάλες ευρωπαϊκές αποτυχίες, όπως ήταν ο αποκλεισμός από την Ρώμα στο Champions League το 2018. Έχοντας η Μπαρτσελόνα νικήσει 4-1 στο πρώτο μάτς, είχε χάσει 3-0 στη Ρεβάνς, και φυσικά ο αποκλεισμός από τη Λίβερπουλ στα ημιτελικά του 19, έχοντας η Μπαρτσελόνα νικήσει 3-0 στο πρώτο παιχνίδι και έχοντας χάσει 4-0 στη Ρεβάνς του Anfield. Αλλά πιστεύω πως αδικήθηκε στην Μπαρτσελόνα και αυτό φάνηκε περισσότερο μετά, γιατί πέρασαν πολλοί προπονητές και δεν μπορούσε να στεριώσει κάποιος, Σετιέν, Κούμαν, στην Μπαρτσελόνα μέχρι να έρθει ο Τσάβη, ο οποίος και αυτός αναμένεται να αποχωρήσει. Τουλάχιστον αυτός έδωσε ένα πρωτάθλημα στους Καταλανούς. Αλλά νομίζω ότι η αξία του να είναι ο Βαλβέρντε στην Μπαρτσελόνα φάνηκε από τις αποτυχίες, από τα πανωτά χαστούκια που έφαγε η Μπαρτσελόνα τα επόμενα χρόνια μετά την αποχώρησή του. Τέλος πάντων, αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Ήταν μια πολύ μεγάλη επιτυχία σίγουρα αυτή της Bilbao. Και λίγο πριν κλείσουμε, να πάμε λίγο και στην εθνική ομάδα, η οποία δεν κατάφερε να περάσει στα τελικά του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος του 2024 στη Γερμανία το καλοκαίρι. Είχαμε μπροστά μας μια τεράστια ευκαιρία. 2 παιχνίδια, 2 νίκες έπρεπε να κάνουμε. Τη μία την κάναμε με το Καζακστάν και μάλιστα εμφατική με 5-0. Αλλά είναι ένα παιχνίδι που πλέον δεν θα το θυμάται κανείς, γιατί δεν έφερε κάποιο ουσιαστικό αποτέλεσμα. Μας έδωσε την πρόκριση στον τελικό των play-off με την Γεωργία που έγινε στην Τυφλίδα. Και εκεί ήμασταν κατώτερο των περιστάσεων. Ένα παιχνίδι που έληξε 0-0 σε κανονική διάρκεια και παράταση. Και κρίθηκε στα πέναλτι, όπου εκεί με τα χαμένα πέναλτι του Μπακασέτα και του Γιακουμάκη δεν καταφέραμε να πάρουμε την πρόκριση. Ήταν μια τεράστια ευκαιρία και σίγουρα είναι ένα πολύ μεγάλο πλήγμα για την εθνική το γεγονός ότι οι τρεις τελευταίες οργανώσεις Euro, το 16 δηλαδή, το 20 που έγινε το 21, λόγω COVID
και η φετινή, οι τρεις τελευταίες δηλαδή που δεν είμαστε εμείς, γίνονται με 24 ομάδες, δηλαδή με τη μισή Ευρώπη ουσιαστικά. Σχεδόν δηλαδή. Και δεν έχουμε καταφέρει να είμαστε εμείς σε καμία των περιπτώσεων στα τελικά του Euro. Φέτος φτάσαμε πιο κοντά από ποτέ. Έχουν γίνει βήματα μπροστά, εννοείται. Και είναι ένα project που δεν πρέπει να εγκαταληφθεί και να απαξιωθεί, γιατί υπάρχει βάση και για τα επόμενα χρόνια να είναι η εθνική μας πρωταγωνίστρια σε προκριματικά και να διεκδικεί εισόδους, συμμετοχές σε τελικά μεγάλων διοργανώσεων. Αλλά η αλήθεια είναι ότι φτάσαμε τόσο κοντά, φτάσαμε μια ανάσα και χάθηκε μια τεράστια ευκαιρία. Και χάθηκε μεγάλη ευκαιρία γιατί δεν ξέρουμε και ποια θα είναι η επόμενη διοργάνωση που θα πάμε. Το λέω αυτό γιατί, okay, σίγουρα σε λίγους μήνες θα επικεντρωθούμε στο να προσπαθήσουμε να περάσουμε στα τελικά του Μουντιάλ που θα γίνει το 2026 σε Καναδά, Ηνωμένες Πολιτείες και Μεξικό. Αλλά η πρόκριση εκεί είναι πολύ πιο δύσκολη από το να προκριθείς στο Euro. Γιατί μέσω του Nations League είναι πιο δύσκολη διαδικασία να περάσεις. Περνάνε, αν δεν κάνω λάθος, οι τέσσερις καλύτεροι νικητές ομίλων και όχι απευθείας. Πάνε σε μπαράζ μαζί με τους δεύτερους των προκριματικών. Και από τα προκριματικά να βρεις πρόκριση θα είναι και αυτό δύσκολο. Θα είμαστε λογικά στο τρίτο γκρουπ δυναμικότητας. Θα έχουμε σίγουρα δυνατές ομάδες στον ομιλό μας. Οι πρώτοι μόνο περνάνε απευθείας. Μετά υπάρχουν μπαράζ για τις δεύτερες ομάδες. Γενικά είναι μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Βέβαια θα πρέπει να δούμε ποια θα είναι η επόμενη μέρα της Εθνικής. Με ποιον προπονητή θα πορευτεί η Εθνική. Από το αυτό δεν ξέρουμε ακόμη. Του Πογιέτ το συμβόλαιο ολοκληρώθηκε. Πογιέτ παρεμπιπτόντως δεν κατάφερε να πετύχει αυτό για τον οποίο τον προσλάβανε. Τον προσλάβανε για να μπει στο Euro είτε με τον έναν, τα προγραμματικά δηλαδή, είτε με τον άλλο τρόπο, μέσω του Nations League. Βγήκε πρώτος στο Nations League, αλλά δεν τα κατάφερε στα μπαράζ. Ξένησαν πολλές επιλογές του όλο αυτό το διάστημα, με κυριότερο το να αφήσει έξω τον Φορτούνι, εκτός εθνικής γενικότερα, και να υποχρεώσει τον παίκτη ουσιαστικά σε παραίτησή του, σε αποχώρησή του από την εθνική ομάδα. Τον Φορτούνι πολλοί τον θυμήθηκαν στο μάτς με την Γεωργία. Του στείλω ότι αν είχαμε ένα τόσο ποιοτικό παίκτη, το πιο ποιοτικό Έλληνα παίκτη αυτή τη στιγμή, σίγουρα το αποτέλεσμα μπορεί να ήταν διαφορετικό. Δεν το ξέρουμε, γιατί συνηθίζουμε να το λέμε αυτό, πάντα οι απόντες είναι οι καλύτεροι παίκτες σε ένα μάτς που έχει πάει στραβά, αλλά ενδεχομένως δεν ήταν και έτσι. Εντάξει, και υπάρχουν και άλλες επιλογές που συζητήθηκαν από εκεί, όπως το να μην ρίξει το παιχνίδι τον Παυλίδη που είναι πρωτοσκόρος στην Ολλανδία, ή τον Τζόλι που είναι τροσφορμασμένος και πρωτοσκόρος στη Β' Γερμανίας. Okay. Αλλά νομίζω η υπόθεση αυτή με τον Φορτούνι είναι η πιο τρανταχτή. Δεν πέτυχε αυτό για το οποίο τον προσλάβανε. Είχε κάνει και άλλα φάουλ από Γιέτ, όπως το να μιλήσει ανοιχτά για το γεγονός ότι δεν έχει πληρωθεί ο βοηθός του. Είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, αλλά θα έπρεπε να το λύσει εσωτερικά με την Ομοσπονδία και όχι να βγαίνει να το λέει δημόσια, ενώ η Εθνική προετοιμάζεται για τόσο μεγάλα παιχνίδια, για να μπει δηλαδή στο Euro. Και υπήρχαν και οι συζητήσεις του με την Εθνική Ιρλανδίας που τελικά δεν καρποφόρησαν. Και ο ίδιος είχε βγει σε ένα κανάλι και είχε πει ότι θα με ενδιαφέρει η προπονητή της Εθνικής Ιρλανδίας, ενώ ήταν ακόμη προπονητής της Εθνικής Ελλάδας και έδινε η Εθνική τόσο μεγάλα μάτς. Δεν είναι πράγματα που τα λες αυτά δημόσια, είναι πράγματα που τα κρατάς και τα λύνεις εσωτερικά. Γενικά έκανε πολλά φάουλ από Γιέτ. Έχει λήξει το συμβόλαιό του, έλυγε στις 31 Μαρτίου. Αυτή τη στιγμή η Εθνική είναι χωρίς προπονητή. Το επόμενο της παιχνίδι είναι το φιλικό που έχει στις αρχές Ιουνίου για την Γερμανία στα πλαίσια της προετοιμασίας και των Πάντσερ για το Euro που θα διοργανώσουν. Θα δούμε αν θα πάμε εκεί με περιστασιακό προπονητή, αν θα έχει βρεθεί ένας προπονητής. Θα δούμε μήπως είναι και ο Πογιέτ, αν και δεν συγκεντρώνει αυτό πολλές πιθανότητες. Αλλά υπάρχει ένα ανοιχτό παραθυράκι από τη στιγμή που δεν θα είναι προπονητής τελικά της Ιρλανδίας που τόσο έντονα τον προσέγγισε όλο αυτό το προηγούμενο διάστημα. Αλλά το ζήτημα της Εθνικής είναι πολύ σοβαρό, σίγουρα υπάρχουν βάσεις, σίγουρα υπάρχουν πολύ καλοί παίχτες, γίνεται μια πολύ καλή προσπάθεια. Εάν και η Ομοσπονδία αγκαλιάσει περισσότερο αυτή την προσπάθεια και οργανωτικά πολύ το ζήτημα, γιατί και η Ομοσπονδία έχει πάρα πολλά θέματα, εδώ δεν μπορούμε ξανά να διοργανώσουμε έναν τελικό κυπέλου, εδώ δεν υπάρχει προπονητικό κέντρο για την Εθνική Ομάδα. Η Εθνική Ομάδα έχει έρθει εδώ, λίγα μέτρα πιο κάτω, να προετοιμαστεί στο γήπεδο του Πανιωνίου στη Νέα Σμύρνη, για τα παιχνίδια της στο Euro, και τα πραγματικά του Euro.
Και εδώ δεν ξέραμε καλά-καλά. Θυμάστε εκείνη την υπόθεση με τέσσερις ποδοσφαιριστές οι οποίοι λέγανε ότι είναι τιμωρημένοι, δεν έπαιξαν σε ένα παιχνίδι της Εθνικής πρόσφατα και τελικά δεν ήταν. Δηλαδή πρέπει να διορθωθούν και πολλά οργανωτικά θέματα όσον αφορά την Ομοσπονδία. Όλα αυτά πάνε σε δωτά για να μπορέσει και η Εθνική να έχει καλύτερες αγωνιστικές πορείες. Παρεμπιπτόντως, μια και είπαμε για το γήπεδο της Νέας Σμύρνης, να πούμε και πολλά συγχαρητήρια στον Πανιόνιο. Καθώς και οι ανέρθροι κατάφεραν να ανέβουν μετά από 4 δύσκολα χρόνια στη ΓΑΜΑ Εθνική, στην Super League 2, ο Πανιόνιος επέστρεψε στις επαγγελματικές κατηγορίες. Του χρόνου θα είναι στην δεύτερη Εθνική. Μια πολύ μεγάλη επιτυχία για τον Πανιόνιο. Νίκησε 5-0 τον Ελοπιακό την Κυριακή και σε συνδυασμό με το 0-0 του Εθνικού με τον Ατσαλένιο στην Κρήτη. Η διαφορά πήγε στους 13 βαθμούς, μένουν 4 παιχνίδια ακόμη. Δεν καλύπτεται τη διαφορά και ο Πανιόνιος είναι πρωταθλητής στον 4ο όμιλο στη ΓΑΜΑ Εθνική και έχει το εισιτήριο για τη Super League 2 και ξημερώνει μια νέα εποχή πλέον για τον ιστορικό. Μια εποχή που θα έχει τον κύριο Κώστα Ρούπτσο στο τιμόνι, ο οποίος έχει ήδη παρουσιαστεί στους φίλους του Πανιονίου, που πέρασαν δύσκολα. Από το 20 η ομάδα που υποβιβάστηκε από τη Super League πήγε ΓΑΜΑ Εθνική. 3 φορές δεν κατάφερε να πάρει την άνοδο, αλλά πλέον ο Πανιόνιος ατενίζει το μέλλον με μεγαλύτερη αισιοδοξία. Και να πούμε ότι αυτή ήταν η δεύτερη άνοδος που πανηγύρισαν οι φίλοι του Πανιονίου μετά την άνοδο της γυναικείας ομάδας βόλεϊ από την Pre-League στην Volley League, στην πρώτη κατηγορία δηλαδή, και περιμένουν άλλες δύο. Η μία είναι στο μπάσκετ, με το Πανιόνιο να τερματίζει πρώτο στην κανονική διάρκεια στην Elite League και στα play-off να έχει το απόλυτο πλεονέκτημα έδρας. Περιμένει τώρα αντίπαλο μέσα από το play-in tournament. Και άλλη είναι στο ανδρικό βόλεϊ, όπου εκεί παίζει με μειονέκτημα έδρας με τον Όφη στους τελικούς, αλλά θα κάνει εκεί η ομάδα του Αργύρη Ψάρα την προσπάθειά της, την πολύ σημαντική προσπάθεια αυτή. Μακάρι να έχει 4 στα 4 ο Πανιόνιος φέτος, να έχει να πανηγυρίσει 4 ανόδους σε μια χρονιά που αθλητικά νομίζω είναι πάρα πολύ δυνατή για τη Νέα Σμύρνη, γιατί μην ξεχνάτε ότι υπάρχουν και μεγάλες επιτυχίες του Μήλωνα. Και να πούμε συγχαρητήρια, μιας και μας δίνεται ευκαιρία, και στο Μήλωνα. Για την ανδρική ομάδα βόλεϊ, η οποία, εντάξει, τα έχουμε ξαναπεί και από εδώ, έφτασε στους 8 του Save Cup, έφτασε να παίζει στα ημιτελικά του πρωταθλήματος, στο play-off, και να φτάσει μια νίκη μακριά από τους τελικούς. Τερμάτισε τρίτη στην καλύτερη θέση της ιστορίας της στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος. Και φυσικά έφτασε μια ανάσα, πραγματικά μια ανάσα, από την κατάκτηση του κυπέλου Ελλάδος σε ένα συγκλονιστικό τελικό με τον Ολυμπιακό, από τους πιο μεγάλους τελικούς στην ιστορία. Έχασε 3-2, έχασε πραγματικά σε λεπτομέρειες από τον Ολυμπιακό και πήρε τη δεύτερη θέση. Πολύ μεγάλη πορεία για τον Μήλωνα. Και φυσικά την προσπάθειά της κάνει και η γυναική ομάδα βόλεϊ, που είναι στους τελικούς ανόδου της Pre-League για την Volley League με τις Αμαζόνες, και θα ήθελε πολύ να ακολουθήσει τον Πανιόνιο στην πρώτη κατηγορία και να είναι δύο οι ομάδες της Νέας Σμύρνης στο βόλεϊ γυναικών που ανεβαίνουν στην πρώτη κατηγορία. Και την προσπάθειά της κάνει και η ομάδα μπάσκετ που βγήκε τρίτη στην Elite League του Μήλωνα και θα έχει πλεονέκτημα έδρας στα play-off. Θα παίξει με τον Κόρυβο στα play-off της Elite League. Και καταλαβαίνετε ότι για την Νέα Σμύρνη αθλητικά είναι μια πολύ σημαντική χρονιά, με το βόλεϊ, το ποδόσφαιρο, το γυναικείο βόλεϊ, το ποδόσφαιρο του Πανιονίου να έχουν ήδη ανέβει, το ανδρικό να προσπαθεί να ανέβει, το μπάσκετ να προσπαθεί να ανέβει, την ανδρική ομάδα βόλεϊ του Μήλωνα να κάνει αυτή την τρομερή πορεία και το μπάσκετ του Μήλωνα να διεκδικεί άνοδο, όπως και το γυναικείο βόλεϊ να διεκδικεί επίσης άνοδο. Λοιπόν, και μιας και είπαμε για μπάσκετ, να πούμε πως έχουμε και την τελευταία αγωνιστική της EuroLeague, της regular season της EuroLeague αυτή την εβδομάδα. Πριν από λίγο ολοκληρωθεί και το παιχνίδι του Παναθηναϊκού στη Ρόδο με τον Κολόσο και νίκησε 74-79, πολύ ωριακά ο Παναθηναϊκός. Πολύ δύσκολη νίκη πήρε για το πρόγραμμα της Basket League. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος είναι πολύ κοντά στη δεύτερη θέση, παίζει με την Alba Βερολίνου στο κατάμεστο ΟΑΚΑ την Παρασκευή. Και ο Ολυμπιακός παίζει με την Φενέρμπαχτσε στο ΣΕΦ. Έχει δύο κολλητά μάτς ο Ολυμπιακός με τη Φενέρ, ένα στο ποδόσφαιρο και ένα στο μπάσκετ αυτή τη βδομάδα. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος κυνηγά μέχρι τέλους το πλεονέκτημα έδρας, αλλά
ήθελε μια ήττα από τον Παναθηναϊκό, είτε στο παιχνίδι του στην Πολώνια, είτε στο παιχνίδι του στο Μόναχο. Για να το καταφέρει αυτό, δεν του έκανε το χατήρι ο Παναθηναϊκός, πήρε πολύ μεγάλα διπλά σε αυτά τα γήπεδα. Και αναμένεται να μην του κάνει το χατήρι ούτε και στο μάτς με την Άλμπα, που είναι θεωρητικά από τα πιο εύκολα για τον Παναθηναϊκό. Και όλα δείχνουν ότι ο Ολυμπιακός ενδεχομένως να πάει με την Μπαρτσελόνα στα play-off με μειονέκτημα έδρας και ο Παναθηναϊκός να έχει πλεονέκτημα έδρας στα play-off λίγο πριν το Final Four. Μακάρι να είναι και δύο ομάδες του Final Four. Αυτά θα τα δούμε όταν έχει έρθει η ώρα για τα play-off. Προς το παρόν έχουμε την τελευταία αγωνιστική, ξαναλέω, της κανονικής διάρκειας της EuroLeague. Και κάπου εδώ θα ολοκληρώσουμε την εκπομπή μας για αυτή την εβδομάδα. Τα είπαμε μετά από αρκετές εβδομάδες, τα είπαμε μετά από αρκετό καιρό και νομίζω αναλύσαμε και συζητήσαμε αρκετά πραγματάκια. Καλώς εχόντω, θα τα ξαναπούμε την επόμενη Δευτέρα, 15 Απρίλη, γνωρίζοντας και τα πρώτα ευρωπαϊκά παιχνίδια, κυρίως και τα μάτς του Ολυμπιακού με τον ΠΑΟΚ στην Ευρώπη, γιατί αυτά είναι τα πιο σημαντικά αυτή τη στιγμή. Να δούμε και με τι δεδομένα θα πάνε στις ρεβάνς οι δύο ομάδες, αλλά θα κάνουμε πολύ κουβέντα και για όλα τα υπόλοιπα, Champions League, Europa League, ευρωπαϊκά πρωταθλήματα και όλα αυτά. Λοιπόν, ο Ανδρέας Λεκάκης ήταν στο μικρόφωνο του διαδικτυακού εδώ ραδιοφωνικού σταθμού του NSTV στην εκπομπή Πρώτο Σκόρερ. Να είστε καλά, να έχετε ένα καλό βράδυ, μια καλή εβδομάδα και τα ξαναλέμε σύντομα. Γεια σας.